Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Εδώ και αρκετές μέρες έχουμε στα χέρια μας την ναυαρχίδα του κινεζικού κολοσσού Xiaomi, το Mi 8. Και η αλήθεια είναι πως ανυπομονούσαμε για το review. Η συσκευή αγοράστηκε από το Banggood λίγο κάτω από τα 350 ευρώ και με τη μέθοδο αποστολής Priority Direct Mail. Αξίζει όμως η αγορά του? Μπορεί να ανταγωνιστεί τις αντίστοιχες ναυαρχίδες των άλλων εταιριών? Πάμε να το ανακαλύψουμε. Το Xiaomi Mi 8 είναι κατασκευασμένο από αλουμίνιο εσωτερικά και περιμετρικά, καθώς επίσης και από γυαλί στο πρόστιο αλλά και στο πίσω μέρος του κινητού, με εμφανή αισθητική βελτίωση σε σχέση με τον προκάτοχό του. Η καμπυλότητα στις άκρες του κινητού προσφέρει σταθερότητα και άνεση στο κράτημα, ενώ το γυαλί στην πλάτη του δίνει premium αίσθηση, θέτοντας όμως σε κίνδυνο την ψυχική υγεία του κατόχου, καθώς το καθιστά ιδιαίτερα ολισθηρό σχεδόν σε κάθε επιφάνεια. Γεγονός επίσης είναι πως γυαλί σημαίνει δαχτυλιές. Πολλές δαχτυλιές. Στη συσκευασία του όμως περιλαμβάνεται μία θήκη η οποία θα σώσει τον αγοραστή από τα παραπάνω. Η οθόνη της συσκευής δεν συγκρίνεται με κανένα από τα προηγούμενα μοντέλα της εταιρείας. Τα bezels αριστερά και δεξιά είναι μικρά, ενώ αισθητή είναι η παρουσία του μεγάλου notch στην κορυφή, καθώς επίσης και ακόμη ενός μεγάλου bezel στη βάση. Το AMOLED panel 6,21 ιντσών και ανάλυσης Full HD Plus είναι ικανό να παρέχει ζωντανά χρώματα, βαθιά μαύρα, αλλά και φωτεινή εμπειρία χρήσης ακόμα και σε εξωτερικούς χώρους και δει κάτω από τον ήλιο. Όσο για την ανθεκτικότητα, άξιο αναφοράς είναι η παρουσία Corning Gorilla Glass 5. Τέλος, στο σύνολό της η οθόνη θα καλύψει τη συντριπτική πλειοψηφία των χρηστών. Στα του ήχου τώρα, το ακουστικό της συσκευής δεν χρησιμεύει σαν δεύτερο ηχείο, οπότε και δεν μπορούμε να μιλήσουμε για τύπου στερεοφωνικό ήχο. Παρ' όλα αυτά, η ποιότητα και η ένταση του μοναδικού ηχείου είναι καλή, με ικανοποιητικά μπάσα και κανένα φαινόμενο μπουκώματος. Η ιστορία επαναλαμβάνεται και όπως ακριβώς και το Mi 6, το Mi 8 χαιρετάει από μακριά τη θύρα Audio Jack, περιλαμβάνοντας στη συσκευασία του έναν αντάπτορα από Audio Jack σε USB Type-C. Αυτό δεν σημαίνει ότι η εμπειρία χρήσης των ακουστικών και ιδιαίτερα αυτών της Xiaomi δεν είναι μοναδική. Στο κομμάτι των επιδόσεων, το Xiaomi Mi 8 δίνει ρέστα. Γεγονός αναμενόμενο, αναλογιζόμενοι τον Snapdragon 845 που φιλοξενεί εσωτερικά, καθώς επίσης και τα 6 ή 8 GB RAM που περιλαμβάνει. Η εκκίνηση κάθε εφαρμογής γίνεται ικανοποιητικότατα γρήγορα και το multitasking είναι πλέον ένα επίπεδο πάνω, χωρίς ούτε μία παρουσία καθυστερήσεων μεταξύ εναλλαγών των εφαρμογών. Στο κομμάτι gaming, το Mi 8 είναι ικανό να τρέξει απροβλημάτιστα κάθε παιχνίδι, με τη θερμοκρασία του να κυμαίνεται σε λογικά πλαίσια πάντα. Όσο για τον αισθητήρα δακτυλικών αποτυπωμάτων, τα λόγια είναι περιττά. Όσον αφορά την αυτονομία τώρα, η συσκευή είναι εξοπλισμένη με μία μπαταρία 3400 mAh και η συνολική υλοποίηση της Xiaomi δύναται να κρατήσει σε λειτουργία την συσκευή μία ημέρα τουλάχιστον απαιτητικής χρήσης. Για το τέλος, αποφασίσαμε να κρατήσουμε το κεφάλαιο της κάμερας, καθώς εκεί εντοπίζεται η μεγαλύτερη και για πολλούς απίστευτη βελτίωση της εταιρείας σε σχέση με τα προηγούμενά της μοντέλα. Κάνουμε λόγο για ένα σύστημα διπλής κάμερας 12 MP στο πίσω μέρος του κινητού, με αισθητήρες της Sony και διαφράγματα φακών f-stop 1,8 και 2,4. Ανάμεσα στους δύο φακούς βρίσκεται το Dual Tone LED Flash, που σε συνδυασμό με τη λειτουργία AI κάνει θαύματα σε λήψεις τόσο με χαμηλό φωτισμό όσο και λίγο στην παραμικρή παρουσία φωτός. Βεβαίως και δεν πέτυχε αδίκως την εκπληκτικά καλή επίδοση στο DxO Mark. Στην selfie κάμερα έχουμε έναν αισθητήρα 20 MP με f-stop 2, με επίσης εξαιρετικές επιδόσεις σε συνθήκες καλού φωτισμού και ικανοποιητικές θα λέγαμε επιδόσεις σε νυχτερινό περιβάλλον. Η συνολική αυτή επίδοση στο κεφάλαιο της φωτογραφίας από το Mi 8 το καθιστά άξιο αντίπαλο ακόμη και των πιο ακριβών συσκευών των άλλων εταιριών. Στο κομμάτι του βίντεο έχουμε δυνατότητα λήψης από την κυρίως κάμερα 4K στα 30 fps και 1080p στα 30 fps και μόνο, πράγμα που μας κάνει να αποζητούμε το βίντεο ανάλυσης 1080p των 60 fps κάποιων περσινών ναυαρχίδων άλλων εταιριών. Παρ' όλα αυτά, η ποιότητα βίντεο είναι πολύ καλή και ο οπτικός σταθεροποιητής ικανός σύμμαχος. Επιλογές βίντεο αργής κίνησης 1080p στα 120 και 240 fps είναι επίσης διαθέσιμες.
Επανερχόμενοι και πάλι στη selfie, αυτή τη φορά για το βίντεο, έχουμε ρυθμίσεις Full HD στα 30 fps και πάλι. Στα τελικά συμπεράσματα, το Xiaomi Mi 8 είναι μια εκπληκτική πρόταση από τη Xiaomi. Με άριστη ποιότητα κατασκευής, πολύ καλή οθόνη, καθαρό και καλό ήχο και πραγματικά καλή κάμερα. Όλα τα παραπάνω, σε συνδυασμό με τις κορυφαίες επιδόσεις και την ικανοποιητική αυτονομία και τέλος τη δεδομένη τιμή, πιστεύουμε ότι πρέπει να του δώσουν τον τίτλο του Flagship Killer.